Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο τελευταίο εργαστήριο το οποίο αφορά το αναπτυξιακό σύστημα της Freescale και το οποίο μελετήσαμε διεξοδικά ήδη σε ένα μεγάλο αριθμό εργαστηρίων. Το σημερινό θέμα του τελευταίου εργαστηρίου είναι η χρήση του μετατροπέα αναλογικού σήματος σε ψηφιακό. Ο μετατροπέας αυτός, που δεν είναι ένας στο συγκεκριμένο μικροελεγκτή, γενικά ονομάζουμε ως Analog Digital Converters τέτοιου τύπου κυκλώματα, συντομογραφικά ADC. Όπως έχουμε περιγράψει και στους μετατροπείς ψηφιακού σήματος σε αναλογικό, η λογική της μετατροπής ενός σήματος είναι η εξής. Ας υποθέσουμε ότι στην είσοδο έχουμε ένα αναλογικό σήμα. Τι σημαίνει αναλογικό σήμα? Σημαίνει ότι μεταξύ κάποιων τιμών το σήμα μας ενδιαφέρει να μάθουμε οποιαδήποτε ενδιάμεση τιμή αυτό μπορεί να πάρει. Αντίθετα, στο ψηφιακό σήμα έχουμε μόνο δύο συνήθως στάθμες που μας ενδιαφέρουν, τη 0 και τη 1, και ουσιαστικά με τα ψηφιακά συστήματα, όπως γνωρίζετε και από άλλα μαθήματα, μπορούμε να πετύχουμε μεγάλο βαθμό αξιοπιστίας στα συστήματά μας. Παρ' όλα αυτά, ο πραγματικός κόσμος είναι αναλογικός, δεν είναι ψηφιακός. Ο ήχος, η εικόνα, τα πάντα γύρω μας είναι αναλογικά σήματα που πρέπει να μεταφραστούν σε ψηφιακά. Η διαδικασία αυτής της μετατροπής έχει να κάνει με τη λεγόμενη δειγματοληψία του σήματος, που σημαίνει ότι κοιτάμε το σήμα σε ίσα χρονικά διαστήματα μεταξύ τους, άρα υπάρχει μια συγκεκριμένη περίοδος δειγματοληψίας που εδώ θα την ονομάσω ταυκεφαλαίο sampling, και η οποία είναι σταθερή. Το ύψος του σήματος είναι ένας αριθμός, είναι μία τάση για παράδειγμα. Η τάση αυτή ψηφιοποιείται από τον Analog Digital Converter και έτσι προκύπτει ένας αριθμός bit, τα οποία στο διαδικό σύστημα μας κάνουν έναν αριθμό που αντιστοιχεί στο ύψος του σήματος που μετρήσαμε την κάθε δεδομένη χρονική στιγμή δειγματοληψίας. Οι Analog Digital Converters, αν τους δούμε σαν μαύρα κουτιά, θα μπορούσαμε να τους περιγράψουμε κάπως έτσι. Έχουν μία αναλογική είσοδο και πολλές ψηφιακές εξόδους. Τις ψηφιακές εξόδους θα τις ονομάσω out 0, out 1, output νη πλην 1. Επίσης, μια άλλη βασική είσοδο που την είχαμε και στην περίπτωση του Digital to Analog Converter είναι μια τάση αναφοράς, V-reference. Με τη βοήθεια της V-reference, ο αναλογικοψηφιακός μετατροπέας χρησιμοποιεί ένα βήμα μετατροπής, όπως το ονομάζουμε. V-step θα το ονομάσω εδώ χαρακτηριστικά. Και το οποίο προκύπτει διαιρώντας τη VREF δια το πλήθος των συνδυασμών που μπορούμε να φτιάξουμε με τη βοήθεια των νη εξόδων. Άρα το πλήθος συνδυασμών θα είναι 2 εις την νη. Για να πάρουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για να καταλάβουμε πώς λειτουργεί ένας αναλογικοψηφιακός μετατροπέας. Ας υποθέσουμε ότι νη κεφαλαίο είναι 8, δηλαδή 8 bit. 8 εξόδους έχουμε στον Analog Digital Converter. Και ας υποθέσουμε ότι το VREF το εκλέγουμε να είναι 2,56 volt. Χρησιμοποιώντας αυτές τις τιμές σε αυτήν εδώ τη σχέση, έχουμε 2.560 mV, αν χρησιμοποιήσω το υποπολαπλάσιο μίλι, δια 256 συνδυασμούς. Αυτό μας κάνει 10 mV. Και τι σημαίνει αυτό το 10 mV που είναι το βήμα μετατροπής? Ότι κάθε φορά που η είσοδος του αναλογικοψηφιακού μετατροπέα αυξάνεται, για παράδειγμα, πάνω από 10 mV, η διαδική τιμή που βγαίνει στην έξοδο αυξάνεται και αυτή κατά 1, ώστε να αντικατοπτρίσει αυτή τη μεταβολή.
Δηλαδή, αυτή η μεταβολή στην είσοδο αντιστοιχεί σε ένα least significant bit μεταβολή στην έξοδο του αναλογικοψηφιακού μετατροπέα. Φροντίζουμε και επιλέγουμε το VREF τέτοιο ώστε να είναι ακριβώς στα όρια του σήματος και να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε όλες τις δυνατές τιμές του Analog Digital Converter. Γιατί αν, για παράδειγμα, είχαμε επιλέξει ένα πολύ μεγαλύτερο VREF, αυτό σημαίνει ότι το σήμα ποτέ δεν θα χρησιμοποιούσε, αν ας πούμε αυτό ήταν το VREF που είχα χρησιμοποιήσει, αυτές τις τιμές δεν θα τις χρησιμοποιούσαμε. Θα είχαμε μεγάλη ακρίβεια, μάλλον θα είχαμε μικρή ακρίβεια σε αυτές τις τιμές που χρησιμοποιούνται, γιατί για να χρησιμοποιήσουμε μεγάλο VREF έχουμε αυξήσει το V-step, άρα έχουμε μειώσει την ακρίβεια. Με άλλα λόγια, δεν μπορούμε να διακρίνουμε μικρές μεταβολές στο σήμα, χωρίς να αξιοποιούμε όλη τη δυνατότητα του εύρους που μας δίνει αυτή η μετατροπή. Εν πάση περιπτώσει, αυτά ήταν κάποια πολύ γενικά χαρακτηριστικά για τους αναλογικοψηφιακούς μετατροπείς. Αυτός που βλέπετε εδώ είναι ένας αναλογικοψηφιακός μετατροπέας με single-ended είσοδο. Αυτό σημαίνει ότι το σήμα μου έχει μία στάθμη που τη μετράω ως προς τη γείωση του όλου συστήματος, ενώ όπως θα δείτε στην περίπτωση του Analog Digital Converter της Freescale, έχουμε στην πραγματικότητα και διαφορικές εισόδους. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορεί να έχουμε και να θέλουμε να μετρήσουμε όχι την στάθμη του σήματος σε σχέση με τη γη, αλλά τη διαφορά δυναμικού ανάμεσα σε δύο εισόδους. Για να δούμε λοιπόν, καταρχάς, με τη βοήθεια του κώδικα που θα χρησιμοποιήσουμε, ποιους καταχωρητές κατελάχιστον μπορούμε να αξιοποιήσουμε για να κάνουμε ένα απλό παράδειγμα που χρησιμοποιεί ADC και να τρέξουμε αυτό το απλό παράδειγμα. Με τη βοήθεια του κάθε καταχωρητή που θα συναντήσουμε στο κώδικά μας, θα επισκεπτόμαστε το αντίστοιχο εγχειρίδιο στην κατάλληλη θέση που περιγράφεται ο ADC για να δούμε τι άλλα πεδία μπορούσαμε να είχαμε χρησιμοποιήσει για λίγο διαφορετική λειτουργία. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε ένα project με το όνομα ADC2, που ο κώδικας της main είναι αυτός που βλέπετε εδώ και τον οποίο θα εξηγήσουμε για να δούμε και ποιοι καινούργιοι καταχωρητές χρησιμοποιούνται για να δουλέψουμε με έναν Analog Digital Converter. Δεν εξηγώ τις πρώτες εντολές. Η MCG, BLPE, FEI ουσιαστικά διαλέγει σε ποια κατάσταση ρολογιού θα πάμε το σύστημά μας. Οι καταχωρητές SCGC 5 είναι αυτοί οι οποίοι δίνουν ρολόι σε ακροδέκτες γενικού σκοπού, παρότι στο συγκεκριμένο παράδειγμα δεν χρησιμοποιούμε τέτοιους ακροδέκτες. Ο SCGC3 είναι εκείνος που έχει το Clock Enable για τον Analog Digital Converter 1, τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, και με τη βοήθεια αυτής της εντολής δίνουμε στην πραγματικότητα ρολόι στον ADC1. Ακολουθούν από κάτω η επιλογή ψηφιακής λειτουργίας για τους ακροδέκτες που περιέχουν LED. Αυτό κάνουν οι δύο πρώτες εντολές που δουλεύουν με τους καταχωρητές PCR11 και PCR28, ενώ δεν δουλεύουν μάλλον με ψηφιακό τρόπο δουλεύουν επίσης και οι δύο επόμενες εντολές που ρυθμίζουν τους ακροδέκτες τους οποίους έχουν συνδεθεί διακόπτες, παρότι και τους διακόπτες δεν πρόκειται να τους χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το project. Παρατηρήστε όμως ότι ο ακροδέκτης που θα χρησιμοποιήσω για να δώσω το αναλογικό σήμα στον Analog Digital Converter δεν τον κάνω προσπέλαση από κάποιον PCR και αυτό γιατί θα σας θυμίσω, όπως και στο εργαστήριο με το Digital του Analog Converter, ότι όταν πρόκειται να περάσει από έναν ακροδέκτη αναλογικό σήμα, πρέπει το πεδίο MUX του αντίστοιχου PCR καταχωρητή να μην γίνει 0,1, αλλά να παραμείνει στην default τιμή που είναι 0, για να υποδηλώσουμε ότι θέλουμε να περάσει αναλογικό σήμα από εκεί. Σε αυτό το αναλογικό σήμα που δεν έχουμε δει ακόμα ποιος ακροδέκτης είναι, δεν θα καθορίσουμε φυσικά ούτε κατεύθυνση. Στο σημείο αυτό γίνεται
η πρώτη ρύθμιση καταχωρητών που αφορούν τον Analog Digital Converter. Και μπορεί να δείτε ότι η τιμή που δίνω στον πρώτο καταχωρητή, που ονομάζεται Analog Digital Converter 1 Status and Control 1α, είναι 16. Θα μπορούσε κάποιος να έχει έτοιμο τον κώδικα και να αναρωτηθεί τι προσπαθεί να κάνει αυτός ο κώδικας πηγαίνοντας στο αντίστοιχο εγχειρίδιο. Ψάχνω λοιπόν πληροφορία για τον Analog Digital Converter 1 και το σύστημα πάει σε διάφορα σημεία όπου περιγράφεται ο Analog Digital Converter 1. Θα ψάξω μέχρι ότου βρω την περιγραφή των καταχωρητών του Analog Digital Converter 1. Ακόμα έχουμε επιμέρους περιγραφές, όχι όμως για το πώς λειτουργεί ο Analog Digital Converter 1. Θα μπορούσα να ψάξω κατευθείαν για τον καταχωρητή τον οποίο με ενδιαφέρει. Ας μην ψάξω με το όνομα Analog Digital Converter 1, αλλά ας ψάξω με το όνομα Analog Digital Converter 1 SC1α. Βλέπετε ότι όταν συναντάμε πολλά ονόματα με την συνήθεια αναζήτηση, μπορούμε να εξειδικεύουμε λίγο περισσότερο αυτό που ψάχνουμε. Ορίστε. Πήγαμε τώρα σε έναν πίνακα που μας έχει έναν σύνδεσμο δίπλα και στον οποίο προφανώς θα περιγραφεί το περιεχόμενο του καταχωρητή Analog Digital Converter 1. Αφήνω τα εισαγωγικά περιγραφικά και πάω κατευθείαν στα πεδία αυτού του καταχωρητή. Όπως βλέπετε, τα περισσότερα bit δεν χρησιμοποιούνται. Από τα bit που χρησιμοποιούνται, ξεκινώντας από αριστερά προς τα δεξιά, το bit νούμερο 7, που όπως βλέπετε είναι ανάγνωσης μόνο, έχει το περίεργο όνομα COCO. Conversion Completed. Δηλαδή, είναι μία ένδειξη ότι όταν ξεκινήσουμε τη μετατροπή του αναλογικού σήματος σε ψηφιακό, χρειαζόμαστε κάποια ένδειξη πότε έχει ολοκληρωθεί αυτή η περιγραφή. Χωρίς να πλατιάσω περισσότερο, θα σας αναφέρω ότι ο τύπος των αναλογικοψηφιακών μετατροπέων που χρησιμοποιεί ο MK70FN1 της Freescale μικροελεγκτής είναι Segmentation and Reassembly Analog Digital Converters. Στη βιβλιογραφία μπορεί να βρείτε περισσότερες λεπτομέρειες πώς εργάζονται οι SAR ADCs όπως ονομάζονται, Segmentation and Reassembly, και σε αυτούς τους μετατροπείς θα δείτε ότι ο χρόνος δεν είναι σταθερός. Γι' αυτό χρειαζόμαστε κάποιον να μας παρέχει μία ένδειξη πότε ακριβώς έχει ολοκληρωθεί μία μετατροπή μιας αναλογικής τιμής σε ψηφιακή. Και αυτό είναι το συγκεκριμένο σήμα COCO. Εάν θέλουμε όταν ολοκληρωθεί η μετατροπή να προκληθεί μία διακοπή για να μας ενημερώσει ότι μπορούμε να πάμε να διαβάσουμε την τιμή την ψηφιακή που έχει προκύψει, πρέπει να κάνουμε το ADC Interrupt Enable, που είναι το bit νούμερο 6. Το bit νούμερο 5, το diff, το κάνουμε αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τον Analog Digital Converter με single-ended σήματα, αλλά με differential σήματα, με διαφορικά σήματα. Και υπάρχει και το πεδίο ADC-H, το οποίο ουσιαστικά διαλέγει πώς ακριβώς θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τον αναλογικοψηφιακό μετατροπέα μας. Πρώτα απ' όλα, δεν υπάρχει ένα, αλλά πολλά κανάλια εισόδου. Συγκεκριμένα υπάρχουν 4 διαφορικά κανάλια εισόδου, με differential εισόδους, ή εναλλακτικά 16, με συγχωρείτε, όχι 16, είναι συνολικά 23, δείχνει σε αυτό το σημείο η διαφάνεια, ναι, συνολικά 24 κανάλια single-ended σημάτων, όπως βλέπετε εδώ. Και το ποια τιμή θα βάλουμε στο πεδίο ADC-H θα μας καθορίσει τελικά πώς θα λειτουργεί ο αναλογικοψηφιακός μετατροπέας μου. Για παράδειγμα, εάν βάλω όλα 0,
και έχω επιλέξει το πεδίο diff που σας περιέγραψα πριν ότι επιλέγει διαφορική ή single-ended λειτουργία, αν βάλω λοιπόν σε αυτό το πεδίο την τιμή 0, τότε ο ακροδέκτης που θα συναντήσω με το όνομα DADP0 χρησιμοποιείται ως η κύρια είσοδος του Analog Digital Converter. Αντίθετα, αν έχω μεν επιλέξει 0,0,0,0,0 στη θέση του ADC-H, αλλά το πεδίο diff το έχω κάνει 1, αυτό σημαίνει ότι επιλέγεται το DAD0 ως είσοδος. Το DAD0 όμως αποτελείται από δύο σήματα. Αποτελείται από το DAD positive 0 και το DAD negative 0, τα οποία είναι δύο σήματα που φτιάχνουν την είσοδο του Analog Digital Converter. Αυτά βέβαια τα σήματα δεν τα βλέπουμε εδώ, ούτε βλέπουμε ακριβώς σε ποιους ακροδέκτες καταλήγουν. Αυτό θα είναι ένα επόμενο βήμα που θα το αναζητήσουμε όχι στο εγχειρίδιο του μικροελεγκτή, αλλά στο εγχειρίδιο της πλακέτας, του αναπτυξιακού συστήματος. Εδώ πέρα λοιπόν ποια τιμή είδαμε να δίνεται μέσα στον κώδικα στο καταχωρητή αυτό? Είναι η τιμή 16. Το 16 στο δεκαδικό κάνει 1, 0, 0, 0, 0, δηλαδή 1 ακολουθούμενο από 4 μηδενικά. Αυτό τι σημαίνει αν επιστρέψουμε σε αυτό το καταχωρητή? Ότι αυτά τα πεδία τα τρία και τα υπόλοιπα που δεν χρησιμοποιούνται βέβαια, αντιστοιχίζονται σε τιμή 0. Κάποια μάλιστα, όπως αυτά που δεν χρησιμοποιούνται, δεν τα επηρεάζει και καθόλου η τιμή 0, ή αν πρόκειται για read-only πεδίο, πάλι δεν επηρεάζεται. 0 εδώ σημαίνει δεν έχω επιλέξει interrupts. 0 στο differential σημαίνει ότι δεν θέλω διαφορική λειτουργία, άρα το σήμα που θα χρησιμοποιήσω θα είναι single-ended. Και το 1, 0, 0, 0, 0 που θα χρησιμοποιήσω στο τελευταίο πεδίο, όπως θα δείτε, αντιστοιχίζεται σε single-ended λειτουργία, όπου το κανάλι AD16 θα είναι εκείνο από το οποίο θα πάρω την αναλογική είσοδό μου. Θυμηθείτε λοιπόν αργότερα ότι το κανάλι 16 του Analog Digital Converter 1 είναι εκείνο το οποίο πρέπει να συνδέσω στην αναλογική είσοδό μου. Επιστρέφω στον κώδικα και βλέπω το δεύτερο καταχωρητή. ADC1 CFG1. Για να δω μέσα στο manual που περιγράφεται ο CFG1. Είναι ο αμέσως επόμενος. Και για να δω ποια τιμή δίνω σε αυτόν τον καταχωρητή. Δίνω μία τιμή που βάζει mode 0,0 στο πεδίο το αντίστοιχο mode. Για να δούμε λοιπόν. Το πεδίο mode είναι αυτά τα δύο bit που βλέπετε εδώ. Έχω κι άλλες επιλογές τις οποίες δεν χρειάζεται να τις αναλύσω αυτή τη στιγμή. Το mode 0, όπως θα δείτε από την περιγραφή εδώ, όταν το diff πεδίο είναι 0, όπως είναι στην περίπτωσή μας, σημαίνει single-ended 8-bit μετατροπή. Προσέξτε γιατί η μετατροπή μπορεί να φτάσει μέχρι και 16-bit σαν ανάλυση. Εγώ λοιπόν βάζοντας στο πεδίο mode την τιμή 0,0 σημαίνει ότι το σήμα μου θα το αναλύσω με 8 bit, θα το αναπαραστήσω με 8 bit. Το επόμενο πεδίο γράφει στον καταχωρητή CFG2 την τιμή 7. Ο CFG2 είναι ο αμέσως επόμενος και η τιμή 7 σημαίνει ότι στο πεδίο ADHSC έχω βάλει 1 και στο τελευταίο πεδίο ADLSTS έχω βάλει 1-1. Για να δούμε ποια λειτουργία επιτελούν αυτά τα δύο πεδία. Να τα, είναι οι δύο τελευταίες γραμμές. Με ένα έχουμε high speed conversion, άρα αφορά την ταχύτητα μετατροπής. Προφανώς η γρήγορη μετατροπή έχει μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας. Και το τελευταίο με 1-1 σημαίνει ότι έχω επιλέξει δύο επιπλέον Analog Digital Converter Clock κύκλους. Σχετίζεται με το ρολόι. Δεν θα δώσουμε παραπάνω επεξήγηση και ανάλυση στο για ποιο λόγο χρησιμοποιούνται αυτές οι τιμές. Μπορεί να αφορούν ένα έτοιμο σενάριο το οποίο θέλουμε να επιβεβαιώσουμε. Στη συνέχεια υπάρχει ένα ατέρμονο loop το οποίο διαβάζει τον καταχωρητή SC1α.
Και αυτό, την τιμή του SC1α, την αποθηκεύουμε σε μια προσωρινή μεταβλητή, την οποία στη συνέχεια ελέγχουμε με τη μάσκα αυτήν εδώ δεξιά, που έχει το όνομα COCO μέσα, το οποίο φυσικά κάνει απλά έλεγχο αν έχει ολοκληρωθεί η μετατροπή του σήματός μου. Η εντολή που προηγήθηκε εδώ, το να γράψω την τιμή 16 στον SC1α, σημαίνει ότι τώρα θέλω να ξεκινήσει μία μετατροπή. Γιατί τι είναι η τιμή 16? Είναι κάθε φορά που γράφεις μία τιμή σε αυτό το πεδίο, επιστρέφω στον SC1α, να την η τιμή 16 ήταν το να γράψω αυτή την επιλογή και να πω ότι θέλω από το Analog Digital Converter κανάλι 16 να πάρω είσοδο. Όταν λοιπόν γράψεις μια τιμή στον SC1α, τότε ξεκινά μια νέα μετατροπή. Παίρνει την τρέχουσα τιμή αναλογική, την αναλογική που έχουμε στην είσοδο και τη μετατρέπει σε ψηφιακό σύστημα. Όταν ολοκληρωθεί, όσο μάλλον δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα η μετατροπή, εδώ το while δεν θα μπει μέσα. Και θα παραμείνει σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Όταν ολοκληρωθεί η μετατροπή και αυτό το flag γίνει 1, τότε μόνο θα βγω από το while και τι μου λέει να κάνω εδώ πέρα? Results με αυτή τη σχέση. Τι είναι ο results? Νωρίτερα έχει οριστεί στις μεταβλητές που χρησιμοποιούνται μέσα σε αυτό εδώ το κώδικα, μέσα στη main, ένας πίνακας 256 θέσεων με unsigned integers, με τιμές δηλαδή. Η κάθε μία από αυτές τις 256 τιμές θα είναι ένα από τα δείγματα τα οποία παίρνω στην έξοδο του Analog Digital Converter. Εδώ λοιπόν τι μου λέει αυτή η εντολή? Ότι αύξησε την τρέχουσα θέση ώστε να γράψω σε επόμενη θέση το επόμενο που θα πάρω, αλλά επειδή αυτός ο πίνακας θα γεμίζει σύντομα, πρέπει κυκλικά να τον ξαναγεμίζω με νέα δείγματα, μέχρι ότου σταματήσω τη δειγματοληψία. Έχω διαλέξει 256 θέσεις ό,τι έχει, για να μπορέσουμε μετά να πάρουμε αυτές τις 256 τιμές και να τις δούμε για παράδειγμα σε ένα φύλλο δεδομένων, στο Excel για παράδειγμα, και να φτιάξουμε μια γραφική παράσταση με την κυματομορφή που δειγματοληπτήσαμε. Ο καταχωρητής που έχει τα αποτελέσματα, τα 8 μπιτα που χρειάζομαι, είναι ο results α. Εάν δεν είχα κάνει 8 μπιτη ανάλυση, αλλά είχα χρησιμοποιήσει μια μεγαλύτερη ανάλυση, όπως για παράδειγμα των 12 ή των 16 bit, τα αποτελέσματά μου ίσως να μην τα είχα όλα σε αυτόν τον καταχωρητή, αλλά ίσως υπάρχει και άλλος καταχωρητής που έχει τα bit που περισσεύουν. Αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι ακριβώς αν ο array είναι 16 ή περισσότερο bit. Αυτός λοιπόν είναι ο κώδικας που έχουμε αυτή τη στιγμή εδώ και τον οποίο απλά θα μεταφράσουμε και θα χρησιμοποιήσουμε για να δειγματοληπτήσουμε ένα σήμα. Ας κάνουμε λοιπόν τη μετάφραση αυτού του κώδικα, δεξί πλήκτρο ποντικού και Build Project. Εν τω μεταξύ, δεν έχουμε δει ακόμα το κανάλι 16 του Analog Digital Converter 1 από ποιον ακροδέκτη θα τον έχουμε διαθέσιμο. Αυτό για να το ανακαλύψουμε δεν πρέπει να εξετάσουμε το εγχειρίδιο που περιγράφει τον μικροελεγκτή, αλλά την πλακέτα. Επομένως, βρίσκω το manual της πλακέτας του Tower System K70 και ψάχνω να δω στους ακροδέκτες του συστήματος πού υπάρχει το κανάλι 16 Analog Digital Converter. Μπορώ να κάνω μία αναζήτηση για τιμές και κανάλια Analog Digital Converter. Βλέπουμε εδώ κανάλια 02 κλπ. Και σε αυτό το σημείο βρίσκουμε ότι στον ακροδέκτη 18 υπάρχει αυτό που ψάχνουμε. Analog Digital Converter TWPR
RPI 1. Δεν ξέρω αν σε άλλο σημείο μιλάει συγκεκριμένα για το κανάλι 16. Στο 18 μάλλον το περάσαμε. Αυτό είναι. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το σημείο, βλέπετε τη σύνδεση του καναλιού Analog Digital Converter 1 Single-Ended σήμα εισόδου και κανάλι 16, που αντιστοιχίζεται στον ακροδέκτη TW-RPI1, ID1, αυτό που σας έδειξα νωρίτερα, μέσως πριν, που αντιστοιχεί στο header J3, δηλαδή στον κονέκτορα J3 και pin 18. Άρα, στο pin 18 πρέπει να εφαρμόσω το αναλογικό σήμα εισόδου. Παρατηρούμε λοιπόν στη μετάφραση που κάναμε ότι έχει ολοκληρωθεί χωρίς προβλήματα και τώρα μπορούμε να κατεβάσουμε τον κώδικα στο αναπτυξιακό σύστημα. Σαν είσοδο θα χρησιμοποιήσω έναν κουρδιστή για βιολί από το ίντερνετ, του οποίου θα πάρουμε το αναλογικό σήμα από τα ακουστικά του λάπτοπ και το οποίο θα προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε στον ακροδέκτη νούμερο 18 της πλακέτας, ώστε να πάρουμε ένα τμήμα αυτού του αναλογικού σήματος και να δούμε πώς έχει δειγματοληπτηθεί. Ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί η μεταφόρτωση στην αναπτυξιακή πλακέτα. Και αυτή τη στιγμή μπορεί να ξεκινήσει η δειγματοληψία. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχω στην οθόνη του υπολογιστή συνδεθεί με ένα κουρδιστή για βιολί και αν δοκιμάσω να βγαίνει συνέχεια η νότα Sol, ακούτε αυτό τον ήχο. Το σημείο στο οποίο πρέπει να συνδέσω το αναλογικό σήμα που παίρνω από την έξοδο για ακουστικά του λάπτοπ είναι ο ακροδέκτης 18 του J3. Το J3 είναι αυτό το συγκεκριμένο header. Η αρρύθμιση των ακροδεκτών είναι κάθε γραμμή έχει από 2 παράλληλους ακροδέκτες, 1-2 οι πρώτοι ακροδέκτες, 3-4 οι επόμενοι κλπ. Και φτάνει μέχρι 19-20 στους κάτω ακροδέκτες. Επομένως, ο 18 είναι ο προτελευταίος από τη δεξιά σειρά. Εκεί λοιπόν, αφού ξεκινήσω πρώτα την εκτέλεση του κώδικα, θα προσπαθήσω να συνδέσω το σήμα της νότας Sol του βιολιού. Συνδέω λοιπόν την αναλογική έξοδό μου με τον ακροδέκτη νούμερο 18. Και όπως βλέπετε, πάνω δεξιά έχουν μεταβληθεί οι τιμές που έχουν δειγματοληπτηθεί. Βέβαια, από ό,τι βλέπουμε, οι τιμές παίζουν μεταξύ 0 και 1. Κάποια λίγα νούμερα είναι 2 ή 3. Εν πάση περιπτώσει όμως, αυτό δεν έχει να κάνει τόσο με την εγκυρότητα των τιμών, όσο με το πόσο δυνατό ήταν το σήμα ώστε να καταλάβει και άλλες τιμές στην κλίμακα. Εν πάση περιπτώσει, αυτές τις τιμές που έχουν καταγραφεί τώρα στον πίνακα Results θα τις μεταφέρω σε ένα Excel αρχείο για να μπορέσουμε να δούμε λίγο το αναλογικό μου σήμα πώς καταγράφηκε. Ανοίγω τη δεύτερη ομάδα που έχει τις τιμές από 100 μέχρι 199. Και το τρίτο τμήμα που είναι οι τιμές από 200 μέχρι 255. Και ανοίγω παράλληλα
ένα φύλλο Excel στο οποίο θα αντιγράψω τις τιμές του καταχωρητή results. Αυτό μπορεί να γίνει πηγαίνοντας πάνω στο όνομα results και με δεξίπτυκτρο του ποντικού copy variables. Και στη συνέχεια αντιγραφή. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ ότι έχουν αντιγραφεί πολλά στοιχεία από τις μεταβλητές αυτές. Εγώ χρειάζομαι μόνο τη στήλη που έχει τις τιμές, επομένως διαγράφω τις υπόλοιπες στήλες. Εδώ είναι η διεύθυνση που βρίσκονται οι μεταβλητές. Και μεταξύ των ομάδων των εκατοντάδων υπάρχει ένα κενό που πρέπει επίσης να σβήσω. Είναι η γραμμή 102, για να έχω συνεχόμενα τις τιμές. Και, εν πάση περιπτώσει, από το τέλος των τιμών, αν θέλω να παραστήσω για να δω ακριβώς τι έχει καταγραφεί, μπορεί να δείτε, για παράδειγμα, ότι το αναλογικό σήμα που κατέγραψε ο Analog Digital Converter είναι αυτός που βλέπετε να έχει παρασταθεί και ο οποίος οφείλεται στο ότι μόνο τιμές μέχρι το 3 έχουν δειγματοληπτηθεί. Αν είχα δυναμώσει κατάλληλα την ένταση του όλου συστήματος, θα μπορούσαμε να είχαμε πετύχει μια πιο καλή ανάλυση στο σήμα. Στο δεύτερο φύλλο του Excel βλέπετε ότι έχω πάρει ένα άλλο κομμάτι της κυματομορφής, στο οποίο αύξησα την ένταση από το αναλογικό σήμα που έδινε το laptop και το οποίο βλέπετε τώρα ότι φτάνει η ανάλυση μέχρι την τιμή 18 περίπου σε αυτό που μας παριστάνεται. Οπότε μπορεί να δείτε ότι ανάλογα με την ένταση του αναλογικού σήματος εισόδου μπορούμε να προσαρμόσουμε και την ψηφιακή ψηφιοποιημένη κυματομορφή που έχει αποθηκευτεί στην έξοδο.